Καλησπέρα, κάνε subscribe στο Πίτερ Άλεξον και τώρα το σφακιανάκι άκου βρε φίλε. Άκου βρε φίλε, να δεις τι κρίμα στα δάκρυά της έπεσα θύμα. Κάρδια δεν είχε στα στήθια μέσα, ήτανε ψεύτρα, δεν είχε μπέσα. Μάτια που κλαίνε, μην τα πιστεύεις, είναι επικίνδυνα να τα αγαπάς. Θα σε γελάσουνε αν τα λατρεύεις, θα σε πληγώσουνε και θα πονά. Άκου βρε φίλε, να δεις τι κρίμα στα δάκρυά της έπεσα θύμα. Έκανε τάχα πως μ' αγαπάει τώρα η τύπη, η αλήτισσα γελάει. Μάτια που κλαίνε, μην τα πιστεύεις, είναι επικίνδυνο να τα αγαπάς. Θα σε γελάσουνε αν τα λατρεύεις, θα σε πληγώσουνε και θα πονάς.